Γεια σας gamers, Ζαλετζάκα εδώ και Captain Steven. Λοιπόν, σήμερα θα χτίσουμε το σπίτι μας στην Greekland. Θα το κάνουμε μαζί με τον Captain Steven, λογικά θα συγκατοικούμε. Έχουμε φτιάξει μια μεγάλη βίλα. Λοιπόν, εδώ θα είναι ο κήπος, έχουμε και ζώα. Ένας θες να το κάνει κατοικίδια. Ναι, συγχαρητήρια. Κατοικίδιο. Τα κατοικίδια τώρα Ζαλετζάκα. Ναι, και δικά σου. Εδώ είναι το σπίτι, κάποια μέρη τέλος πάντων. Δεν το έχουμε τελειώσει, έχουμε κάνει έτσι το προσχέδιο. Ένα creeper μέσα στο σπίτι! Μη σκάσει, θα πεθάνεις από τα ίδια μου τα χέρια. Γιατί τόσο καιρό να το φτιάχνω, παιδεύομαι. Είμαι κι εγώ εδώ. Ναι, εσύ ήσουν εδώ, αλλά το πάνω. Όλα τα υλικά εγώ στα παίρνω. Άστα τα. Τέλος πάντων, λοιπόν. Σήμερα ασχολήθηκα περισσότερο με το υπόγειο. Δυστυχώς. Άστα. Θα Λοιπόν, ασχοληθούμε και με τη σκεπή. και σε αυτό το επεισόδιο θα πάμε Nether. Μάλλον. Ναι, θα πάμε Nether. Πάμε να βρούμε ένα Fortress, πάμε να βρούμε Blaze, πάμε να σκοτώσουμε τον Ζαλετζάκα. Ηρέμηση. Λοιπόν, Νομίζω με το υπόγειο τελειώσαμε σήμερα. τελειώσαμε σε θέματα κατασκευής. δηλαδή Θα χρειαστούμε μεταξύ λίγο spruce wood. Μας βρες spruce wood. Έχεις εσύ καθόλου? Όχι. Τόσο. Αφού μου λες μας βρες λίγο spruce wood, λέω εγώ θα έχει μαζέψει μπόλικο και εγώ δεν έχω καθόλου. Τέλειο. Είμαστε όλοι προ. Καλά, θα πάμε να μαζέψουμε. Πάτωμα, πώς θα το κάνω. Λοιπόν, επίσης φτιάξαμε και το spawner. Το έχουμε κάνει τώρα, ποιος θέλει πάει εκεί για experience. Ναι, φτιάξαμε με το Before XD. Φτιάξαμε και charted table. Βλέπετε μαγειμένη πανοπλία. Ναι, αυτά. Και bow. Λοιπόν, Και σκηνή. ναι. Όσον όψητη τροφή. Λοιπόν, θα κάνω μια παύση, πάω να μαζέψω λίγο spruce wood και θα συνεχίσω αργότερα. Γεια σας για αυτή την ώρα. Επιστρέψαμε και μαζέψαμε ξύλο. Ο Ζαλετζάκα θα συνεχίσει με το κάτω μέρος. Ναι, λοιπόν, εγώ μάζεψα αρκετό spruce wood. Α, θες καθόλου? Έχω αρκετό. Θέλω να τελειώσω λίγο να κάνω κάτι. Πού είσαι? Είμαι πάνω στο στέγη, βλέπεις. Φτιάχνω εδώ τη στέγαση. Σκότωσα και 2 enderman όσο έλειπα. Ναι. Λοιπόν, και έλα εδώ, δύο πάρε. πέσεις. Σου πετάω. Έλα εδώ. Τι χρειάζεσαι? Πέτασε. Κάτσε βρε να σου κάνω ένα. Μπράβο! Πέτα τα όλα κάτω! Σου έκανα σκαλοπάτια. Ωχ. Βλάκα. Και τα πέταξες όλα κάτω τα υλικά. Πω, αυτό το παιδί. Πάρε, έλα. Πού το. Ωραία, πάρε τα πέτα. Μην τα πτήσεις από πίσω. Μπράβο. Άντε. Κρατάω και κάτι για μένα. Άντε, πάρε και αυτό, πάρε και Ευχαριστώ αυτό. πολύ. Ναι, μη μου τα φτύνεις όλα, εντάξει, κατάλαβα, έχεις πολλά. Ωραία, εντάξει. Ωραία, σ' αρέσει η στέγη πως την κάνω, δεν την έχω τελειώσει καν, είδες. Πολύ ωραία. Θα την κάνω σε ένα σημείο αρχικά. Πάω να τελειώσω αυτό το κομμάτι εδώ. Ελπίζω να βγει ακριβώς όπως την περίμενα. Από ό,τι πιστεύω θα βγει ακριβώς. Ναι, εδώ. Ωραία, θα κάνω σε αυτό το κομμάτι. Να φτιάξω ένα Iron Bender. Όχι, πώς να το φτιάξω το Defender. Όχι, δεν μπορώ.
Ναι, λάθος μπερδεύτηκα. Πέρα πας Nether για να φτιάξεις ένα Fender, δυστυχώς. Ξέρω. Επειδή το ξέρεις τώρα. Τι να φτιάξω. Το υπόγειο. Α, πρέπει δεν να βάλει να φτιάξει τους τοίχους έτσι. Τι πρέπει να ψήσω πέτρα. Πώς να τρίξετε το συγκάτοικό σας. Βάζοντάς το να κάνει το ψήσιμο της πέτρας. Αχ, ευτυχώς μου έδωσες ξύλο. Με έσπισες. Καλά, το ξέρω, μη σώστης, αλλά εντάξει. Σώστησε. Το έχω ξεχάσει το χαλίκι. Λοιπόν, πιο αργή τοποθέτηση. Πιο μεγάλη τοποθέτηση. Γαμώτο το αυτό το μπλοκ. Πιο μεγάλη τοποθέτηση. Σκηπής δεν έχω ξανακάνει. Και μόλις σκέφτομαι ότι έχω να κάνω ακόμα την τριπλάσια από αυτή. Άντε, μπράβο. Πού έχουμε πέτρα. Άμα δεν ξέρεις, λοιπόν, άμα δεν βρεις πέτρα, εμένα να με τρυπήσει τη μύτη. Έχει παντού πέτρα. Όντως. Ναι, και coal. Παντού. Coal έχει. Καλή, δεν έχει coal, έχει σε κάποιους φούρνους. Ναι, γιατί από coal είμαστε λίγο φτωχούλητες. Φτωχοί, αλλά πλούσιοι. Λοιπόν, να φτιάξω εδώ ένα crafting table. Ναι ρε, σε κανένα φούρνο, πού έχεις σωστό. Τι? Πού έχεις πέτρα coal. Ασχολούμαι με crafting τώρα, δεν μπορώ να σου απαντήσω. Καλά, τώρα τι μπορώ να φτιάξω. Ναι, πού είναι. Δεν ξέρεις αρκετά μου. Τι έφτιαξες, άμμο? Έφτιαξα αρκετά, παιδί μου. Τι άμμο, τι να την κάνω. Είπες έφτιαξα άμμο. Α, αρκετά. Ναι. Sorry, δεν άκουσα. Λοιπόν... Ρε φίλε, πόση ώρα θα μου πάρει αυτή η στέγη μόνος μου να την κάνω όλη. Μόνος. Τη στέγη μόνος μου την κάνω. Με Το υπόλοιπο κάνει το φώση. Στο χαρίζω. Μόνος μου το έκανα όλο. Εσύ τα κάνεις μόνος σου όλα. Το υπόγειο, τον τοίχο ποιος τον έφτιαξε? Εγώ. Τι! Α, δεν ξέρω, δεν το λες καλά. Λοιπόν... Συνεχίζουμε... Άντε... Πω κούραση. Και έλεγα γιατί είχες κάνει έτσι τον τοίχο. Γιατί έτσι είναι όλος ο τοίχος? Δεν λέω γι' αυτό. Στο σημείο που πέφτει το νερό λέει. Α, γιατί να τον είχα κάνει, λες να θα είναι ένα μπλοκ διαφορά, θα το δεις, είναι κάπως περίεργο. Ναι, το ξέρω, είναι έτσι περίεργο, θα το φτιάξω. Λοιπόν, θα κάνουμε και μία αλλαγή στον κήπο. Ναι, πέτυχε ακριβώς. Τέλειο. Πάμε να το κλείσουμε. Αλλά φωτίζω λίγο το μέρος. Θα είναι το πιο θεματικό σπίτι. Ναι, γιατί έχουμε να πούμε και νέδα. Εντάξει, φτιάξω την πύλη νέδα και περιμένουμε να έρθω κι εγώ να την δούμε μαζί και να αποφασίσουμε τι θα αποφασίσουμε να κάνουμε, θα μπούμε μέσα. Θα μπούμε μέσα, είσαι σίγουρος? Πολύ σίγουρος. Πού έχεις πάει όλο το ψίδια που εγώ μάζεψα? Παρεμπιπτόντως έχω 12 κόλ πάνω μου. Ρε, πού είναι το 12 obsidian? 11 είναι. Ωραία, και πάλι πού είναι? Δεν ξέρω. Το είχα δώσει κάποιο. Ω Θεούλη μου. Στη ζωή μου. Ρε, πού είναι? Δεν το
ξέρω, το σου έλεγα. Λες να το κράτα κανονιστικό. Το χάθη, που τον έχασες πάλι. Α. Έλα ρε, πού είναι τώρα. Δεν ξέρω, σου λέω. Δεν να πάμε να μαζέψουμε, πλάκα μου κάνεις. Όχι, ρε, στο κάποιο συντούκι είναι. Γιατί δεν έχει άμμο και γιατί δεν βάζει κανονικά μπλου. Α, εδώ που έσκασε το creeper. Ναι. Και δεν είναι άμμος, είναι χώμα. Ωραία, ναι, εντάξει. Τέλος πάντων το κλείνω. Ναι. Έφτιαξα το ένα κομμάτι της στέγης, αλλά κάτι δεν μου αρέσει στην υπόλοιπη. Έχεις λίγο... Oh, good. Αλλά αν το έχεις κάνει, ξέρεις, επεξεργασμένο. Ξέρεις ότι εσύ μου το έδωσες το good που είχα. Που εγώ όλο το good δεν έχω. Όχι επεξεργασμένο, δεν λέω για φτιαγμένο, ξέρεις. Ναι, ξέρω τι εννοείς. Όχι, Κάτσε λίγο. δεν... Πού είναι το obsidian, ρε. Άφερε. Λοιπόν, η στέγη πήγε λίγο διαφορετικά από ό,τι περίμενα. Πάω να μαζέψω obsidian. Καλά, στο καλό και με την νίκη. Ρε φίλε, μου σου λες ένα σεντούκι είναι. Όχ. Όντως, αλήθεια. Το βρήκα. Άμα. Έψαχνα στα γεμάτα τα σεντούκια. Τέλος πάντων. Ωραία, θα να το φτιάξουμε. Την πύλη του Nether το έφτιαξες στο υπόγειο. Μια χαρά. Όπως είχαμε πει με τους τοίχους και με το πάτωμα Spruce Wood. Τι πιο πάτωμα λέει. Το πάτωμα το έκανε Spruce Wood. Όχι, δεν μου πεις τίποτα. Α, τα μισά που λέει. Τι είπα να σε κρατάω στα γωνία. Φω. Αν έβαλες στο δεύτερο να μου πεις αν σε Μα σου έδωσα όλο το spruce wood, ρε. Ναι, δουλεύει ο άνθρωπος. Φέρε το spruce wood. Σε κρατάω σε αγωνία. Ναι, φέρε το spruce wood. Θα πάρει ο Αμετζόκας Spruce Wood από τον Captain Steven. Θα μάθουμε στο επόμενο επεισόδιο. Ναι, για κοίτα αριστερά σου. Έλα εδώ, τι κάνεις, δώσ' το μου. Τώρα το επεξεργάζομαι. Άκυρο. Λοιπόν, θα σου δώσω λίγο ανεπεξέργαστο. Ανεπεξέργαστο θέλεις και επεξεργασμένο, φίλο μου, Αλεξάνδρα. Ξέρεις το. Επεξεργασμένο, εντάξει, πάρε ένα στάκα επεξεργασμένο. Ωραία, ευχαριστώ. Τελικά επεξεργασμένο. Όχι. Τώρα. Ρε φίλε. Γιατί μια ράχνη είναι πάνω στη σου. Α, Στη στέγη μας. ναι, να τη σκοτώνω όμως. Σ' αρέσει η στέγη που είναι ακριβώς από πάνω μου. Μόνο αυτό το κομμάτι που φτιάξα. Χάλια είναι. Πλάκα. Ναι. Πώς γέμισε πάλι το inventory μου. Ξέρεις, μόλις άδειασες ένα υπόγειο. Είναι και αυτό. Αν θέλω blocks. Τα stone bricks τα αφήνω στο chest. Εδώ θα βάλω και ένα τσικούρι. Κέντρισαν όλα τα... Ωραία φαίνεται η στέγη να αυτό το μπλοκ. Βάζω πυρσούς, βάζω πυρσούς, στο πάτωμα τους βάζω τους πυρσούς, δεν πειράζει. Θα τους βάλουμε αργότερα πάνω στα παράθυρα, στους τοίχους, γιατί δεν έχω βάλει στο δεύτερο όροφο όλα σε όλο το μέρος. Ας βάλω εκεί 2 τόρτες να τελειώνει η υπόθεση. Έλα. Λοιπόν, η ανατείναξη του σπιτιού που έγινε ακριβώς εκεί κάτω θα επιδιορθωθεί τώρα σε λίγο. Βασικά, ας επιδιορθωθεί τώρα να τελειώνουμε. Λοιπόν, εγώ κάνω το πάτωμα. Κάνε το πάτωμα, εγώ κάνω άλλο πάτωμα. Εκεί πάνω την άφηγε το ηλίθιο creeper. Αυτό δεν το έφτιαξα εγώ. Όχι, χάσαμε και τα 3 παράθυρα, ρε φίλε. Πού? Κοίτα ρε, γιατί το... Ναι, δεν έφτιαξε το πάτωμα όμως και ούτε έκανες το... Νομίζω ότι δεν πρέπει να έχει κάτι άλλο. Μπαου.
Α, ναι, πρέπει να έχει αυτό εδώ. Έλεγα και εγώ κάτι δεν μου αρέσει, κάτι δεν μου αρέσει. Τι δεν μου αρέσει. Αυτό εκεί, το κενό. Αν δεν καταλάβετε για ποιο κενό μιλάω για... Αυτό το πράγμα. Το σπίτι είναι η Μηταλής. Και νομίζω ότι έχει τελειώσει με τον πρώτο όροφο. Και εγώ με το ισόγειο. Αυτός με το είναι υπόγειο. αυτός είναι ο πρώτος όροφος. Ούτε καν ισόγειο, υπόγειο, sorry. Α, ωραία, τουλάχιστον έχει κόλλ. Γιατί το έκανες έτσι? Πώς έτσι? Τι είναι? Εκεί θα βάλω spruce wood. Εδώ βρε πάτε. Γιατί εκεί είναι νερό, μην το σπάσεις. Δεν πειράζει, το θέλουμε στο ίδιο επίπεδο. Και πώς θα το κάνεις αυτό τώρα? Όταν σπάς αυτό το... θέλω. Τι κάνεις? Θα το συμπληρώσεις έτσι βρε. Με μπει της κοινωνίας. Εντάξει, το πιάσα. Όλα εγώ πρέπει να τα σκέφτομαι σε αυτό το σπίτι. Ναι, εντάξει. Τελείωσες με τη στέγη. Πώς θα τελειώσω με τη στέγη, παιδί μου? Από αυτό το ξύλο που μάζεψα θέλω από το πενταπλάσιο. Καλά, λοιπόν, πάμε πρώτα Nether και μετά βλέπεις εσύ τη στέγη. Πάμε Nether και θα δούμε για τη στέγη. Πού θα την βάλουμε το Nether Portal? Φέρετε τον ψήτε να φτιάξω το Nether Portal. Λοιπόν, πάνε. Εσύ συμπλήρωνα λίγο spruce wood. Μου έδωσες τον ψήτη, αλλιώς. Κάποιο δεν το χρειάζεται, δεν πες. Λοιπόν, εδώ και εδώ. Όπα. Μιζή, βγαίνει στην επιφάνεια. Ποιο? Σπάστε αυτά τα μπλοκ. Σπάστε τα 4 ψήτια αυτά. Δώσε μου μια να τα σπάσω. Και μην κουβαλάω την diamond αξίνα. Καλά, τώρα δεν μπορώ να εξής ότι κουβαλάω. Ξέρω τι κουβαλάς. Δεν θέλω τα σημαντικά πράγματα να μην τα κουβαλάς. Ωραία, εντάξει. Ηρέμησε. 3 χρόνια να σπάσω ένα μπλοκ ψήτη. Το νερό, Αλεξδοάκα. Εσύ είπες έτσι να το κάνω. Εγώ δεν φταίω. Ναι. Πάρε και ένα obsidian τώρα. Όπα. Άντε τώρα μαζεύεις το obsidian το ωραίο που έφτιαξες στην πύλη σου. Εδώ σου ξέφυγε ένα σημείο. Ευχαριστώ ρε. Ποιο σημείο σου? Άντε συμπλήρωσέ το. Ποιο? Αυτό είναι το σημείο, είναι 3 blocks. Ποιο ρε? Τώρα. Να τελειώσω όλο το stone brick. Ή μου μείνει τίποτα, δεν τελειώσουμε. Πάλι δεν βγαίνει, πάλι θα είναι στον αέρα. Γιατί? Γιατί είναι 3 blocks πρέπει να είναι. Πρέπει να είναι έτσι η πύλη. Ωραία, δεν πειράζει. Πήγαινε πάνω και κάλυψε το. Τι σου? Πώς το καλύψω, θα βάλουμε carpets άμα είναι. Περίμενε, μην πεις. Need to go deep. Περίμενε, ετοιμάσου για να πάμε. Ας τα πολύτιμα πράγματα, όπως diamond αξίνα, δεν τρέπεσαι να έχεις πάνω σου. Λοιπόν, αφήνω όλα τα χρηστά πράγματα. Τα σημαντικά άφησε, πια άφησε. Τα σημαντικά άφησε. Τα μαγεμένα τώρα να τα πάρουμε. Τα παίρνω. Πάρτα μου τώρα να μπάθουμε καμιά ανήλα. Το Power V bow να μην το πάρω. Έτσι και το λβείς να πάρεις το Power V και το χάσεις. Εγώ τα βρίσκω όλα, αυτός θέλει να τα κρατάει. Φέρε μου λίγο Φέρε μου λίγα βέλη. Τι δεν στα είχα δώσει τα μισά? Στον bow δεν έχω βέλη. Κανένα? Αν σου λέω δεν έχω βέλη. Κάνε ακρί. Αυτό προσπαθώ να κάνω, ήθελα να ανέβω πάνω. Τέλος πάντων, βρήκα 2. Έχω 20 μόνο. Εσύ σκότως 19. Δώσε μου 8.
θέλει και πολλά. Βασικά, άκυρο μην μου δώσεις, θα φτιάξω λίγο. Εξομπόλικα, να έχω για πάντα. Φτιάξε και για μένα αν τους περισσεύει. Α, δεν μου περισσεύει. Μου βγαίνουν ακριβώς 38. Εσύ πόσα έχεις, Αλεξάκα? 20 σου είπα. Ωραία, έχεις 20, πάρε 2, να έχεις 22. 20 θα πάρεις άλλα 10, άντε. Τι? Μου πέταξες. Δώσ' το. Πόσα έχεις τώρα? 30. Έχεις 2 παραπάνω από μένα, να δεις τι καλός άνθρωπος που είναι. Ναι, που... 2 ψήφιον blocks όμως, εντάξει. Α, βρήκα, θα κάνω κάτι εδώ. Κράτα, μπορεί να μας χρήσει άμα να τα χρειαστούμε. Όχι, ξέχουν 2 ψήφιον blocks. Ωραία, άστα. Α, ναι, κάλυψε εδώ. Θα κάνω κάτι για να τα καλύψω, αλλά πάμε nether, λοιπόν, 3. Περίμενε ρε, έλα εδώ βοηθάμε. 3. Εδώ. Έλα εδώ και βοηθά, έλα εδώ και βοηθά. Δεν έχω blocks, έλα. Θα σε βαράω για να δούμε αν θα πηγαίνει πιο γρήγορα. Σκουλίκι της γης. Δούλευε. Αύριο θα πήρες 101 διαμάντι, έλα θα σε σκοτώσω. Άντε προχώρα. Άστο λίγο, μπράβο, μια χαρά. Α, αύξησε ταχύτητα. Πήρε πίσω το μηχάνημα. Ωραία, ωραία. Σου έφυγε μπλοκ. Καλά, δεν πειράζει, θα το μαζεύει. Ωραία, πήγε να αφήσει και στα ηλίθια πράγματα. Τα αφήσω 26 iron. Ωραία, αυτό. Ένα στα πέτρα και άλλο 6 αυτό. Εδώ μέσα στο νόβολο αυτό. Ωραία, πάμε, Περίμενε. Ηρέμησε. 2. Βιάζεται. Ναι, βιάζομαι. Εδώ λείπουν λίγα μπλοκς, θα τα βολέψω εγώ. Θα πάρω και ένα στάρ. Μήπως έχεις λίγο ανεπεξέργαστο spruce wood. Έχεις λίγο spruce wood. Κάτι έχω μέσα στο τσέστα. Α, όχι spruce wood planks, αυτό. Ωραία, εγώ μπαίνω. Γεια. Περίμενε με. Blocks πήρες. Αχα, 2 στακ πέτρα, 1 στακ χώμα και 32 ξύλο. Το 24 άμμο τι το έχω. Σας. Ξέχασα να τα αφήσω. Άσε την άμμο, μην την ψήσεις στον nether. Λοιπόν. Κόκαλα να τα κάνω. Να τα αφήνω όλα. Έλα, Αλεξάκα, πάρε ένα σπαθί, μία. Περίμενε, αφήνω το power V-bow. Πού είχα αφήσει ένα bow, ωραία, περίμενε, πάω λίγο να το μαγέψω και έρχομαι. Κοιτάξτε το. Θα πάω εδώ απέναντι στο χάρτη κοντόνι. Αφού έχω 35. Καλά, αυτός έχει πολλές βιβλιοθήκες. 4 έχει, θες να βάλω κι εγώ 4 όταν αυτός χρειάζεται πράγματα, εγώ τα δίνω. Και μετά μου έχει πει ότι όποτε θέλω να πηγαίνω να μαγεύω. Ωραία. Α, λίγο καρότα, να στα κλέψουμε. Breaking 1, power 1, μια χαρά. Μην του κλέψεις τίποτα. Είναι καλό παιδί. Είναι καλό παιδί. Κάντε το... Εμένα μόνο power 1 μου πέτυχε. Κάντε το και ένα subscribe, γιατί μετά θα με φωνάζει. Έλα. Το έχω κάνει sub. Όχι, δεν λέω σε σένα. Στους συνδρομητές που με βλέπουν. Όχι! Μην το αφήσεις να βγει. Μην το αφήσεις να βγει. Λοιπόν, θα πάρουμε και τα λάμα. Ναι. Να περάσουμε όλοι καλά. Λοιπόν, με το 3 εγώ μπαίνω. 1, 2. Περίμενε. Εγώ με 5. Όχι, το λαμπλάζερ που τον πάω. 23 τέτοιο, ωραία. Το skin μου το ωραίο. Ωραία, έρχομαι. Πήρες τροφή. Σου ξέφυγε στο ταβάνι. Έλα ρε φίλε τώρα. Δεν μου είπες τίποτα για ταβάνι. Τα μισά μου λέει. Δεν πειράζει, το κάνω μετά. Έλα, μπες. Καλά, εγώ μπήκα. Μπήκαμε και οι δύο. Πάμε, we need to go deeper, ναι. Επιτέλους. Ναι, λέει. Δεν μου δείχνει, δεν έχω τίποτα, ξέρω εγώ από πράγματα. Και είμαι έτσι να δείχνει στην αρχή. Εντάξει, είναι επειδή πήγαμε πρώτη φορά. Τέλους, πάει. Λοιπόν,
Κοίτα γύρω. Από εδώ, έλα. Ναι, μην πεθάνεις, κανόνισε. Όχι, έχουμε πάρει όλα τα μαγεμένα μας πράγματα, ξέρω εγώ, τα καλύτερα. Εγώ Θα σου μόνο πω το εγώ, σάκ έχω πάρει το αν κολυμπήσεις τη λάβα. Δεν είναι μεγάλο level enchant. Ωραία, να πάρω λίγο quartz blocks, θα χρειάζομαι. Δεν ξέρω για σένα, αλλά εγώ τα έχω μαγέψει αρκετά τώρα. Εντάξει μωρέ, εγώ την άλλη μου έχω μαγέψει. Εγώ σχεδόν έχω χαλάσει το Anvil. Τι? Σχεδόν έχω χαλάσει το Anvil. Ναι, εσύ χαλάς το Anvil τσάμπα. Τι τζάμπα ρε. Έχεις δει το σπαθί μου. Ναι, εντάξει, σάρπνες ένα. Σάρνες ένα, Unbreaking ένα, Knockback ένα. Ναι, στα ζόμπι είναι άχρηστο. Εντάξει, όμως αν πολεμάω με σένα, μια χαρά χρήσιμο. Είναι πλάκα. Νομίζω ότι είναι άχρηστο στα ζόμπι, μπορεί να είναι και χρήσιμο. Το Knockback ένα όμως στα Creepers είναι πολύ χρήσιμο. Βάλε λίγο torch. Έπεσα κάπου. Ναι, λέγεται σπηλιά. Ναι, ωραία. Θέλουμε glowstone, έλα να μαζέψουμε. Παίρνω κάτι magma blocks, ωραία. Ναι, πάρε λίγο αυτά, τα θέλουμε για παγίδες. Ξέρω να πατάς shift πάνω σε αυτά. Ναι, εγώ στο έχω πει αυτό. Εσύ θα μου το πεις τώρα. Άλλη ιστορία αυτή. Ναι. Λοιπόν, αυτό φίλε, άμα δεν το ξέρει ο Big Fat 007, παίζει να πεθάνει. Δεν ξέρω, τον έχω ικανό. Θα το δει και θα πει, ω, τι ωραία Ω, vlogs. κύριο blog. Θα καθίσει πάνω, θα το δει και μετά θα δει ότι χάει Θα ζωή. καθίσει πάνω. Θα πιει καφέ μαζί τους. Εγώ προχωράω λίγο, μπας και βρω. Ναι, The Fortress. Πώς βρήκα γκλόφι, κάτω πάνω να μαζέψω να τελειώνουμε, να Obsidian στο Μου Nether. τελείωσε όλη η άλλον αξίνα. Πλάκα μου κάνεις. Obsidian, μην μαζεύεις πολύ μωρέ. Βρήκα Obsidian στο Nether. Έχεις την Diamond αξίνα εκείνη που λέγαμε. Οι διαταγές μου είπαν να την αφήσω κάτω. Θυμάσαι. Τώρα γυρνάω πίσω. Άστο, άμα είναι να γυρίσει να το κλείσουμε εδώ το βίντεο. Μπάστα. Λοιπόν, αλλά πάμε να βρούμε την αδερφότητα. Λοιπόν, εντάξει, εγώ βρήκα. Ακολουθάω τα blocks που έχεις βάλει, να ξέρεις. Κάνεις ένα με Μου σπάσε και εμένα 6, οπότε είμαστε παντελώς άχρηστοι στο Nether. Δεν πειράζει. Βρήκα Fortress. Ναι, έλα, πάμε. Με τι. Λοιπόν. Όμω το έχω. Έτσι και με χτυπήσει και πέσω κάτω, θα σε σκοτώσω. Πάμε, έλα. Θα σε πνίξω. Τώρα εδώ χρειάζεται το Knockback ένα που λέγαμε. Ναι, πες να με πετύχει κανένα σκέλετο άμα είναι μέσα. Αλλά δεν ξέρω, δεν έχει σκέλετο. Περίμενε, είμαστε κάτω. Πήγαινε προς τα αριστερά, εκείνο το βουνό. Ξέρεις ποιο λέω. Να σε θες να συνεχίσω εγώ. Συνέχισε εσύ μωρέ. Ξέρω, είναι πολύ φοβιστικό. Μωρέ, ξέρεις τι είναι να υπάρχει από κάτω σου λιτώνει λάβα. Το βλέπω. Και πού τώρα να μου στακάρει και να πέσω. Αυτό φοβάμαι κι εγώ. Στρίψε από εκείνη το Nether Fortress. Πάμε σε εκείνο το βουνό τώρα. Ωραία, πάμε σε εκείνο το βουνό να δω πώς θα το βρω. Ωραία, ανέβα, μπράβο. Ανέβα. Τείχος. Γύρω μου. Ρε! Είσαι καθυστερημένος. Μόνος έπαιζε. Έπαιζε, είπα κι εγώ. Δεν θα έπαιζε. Ναι, έτσι και μετά στη λάβα. Δεν την πλήρωνες. Έλα, Πώς θα πάμε. ανέβουμε πάνω τώρα. Όχι, νιώθω. Έλα, θα σου πετάω vlogs. Έλα, παιδί. Έλα. Πιάσ' το αγόρι μου, πιάσ' το. Πού είσαι? Τον χάσαμε τον άνθρωπο που πάει. Λοιπόν, εδώ είναι η εξαφάνιση του Captain Steven. Εγώ προσπαθώ να ανέβω πάνω. Αχ, να σε. Ρε, ψεύτη. Ξέρεις, κάπου θα έχεις καλά, δεν γίνεται. Ή όχι. Δεν έχεις καλά, αφού είμαστε σε γέφυρα. Ναι, να μπορώ να ανέβω κι εγώ, παρακαλώ. Μπορείς να το βρεις κι εσύ. Πάμε, στρίφτω λίγο και ανέβα μετά. Πάμε, στρίφτω. Δεν το Τι έχει από πάνω μου, όμιτζι. Έλα, συνέχισε. Όπα, κάτσε, εδώ μέσα δεν... Όχι, δεν είναι. Μη με σμπρώχνεις! Κανόνες δεν αφήσω. Ετοιμαστείτε για το θάνατο. Ρε, τι κάνεις μόνο με...
Τι κάνω. Ρε, αυτά τα blocks ανά πάσα στιγμή μπορούν να πέσουν. Ποια. Έχει gravel, ξέρεις. Σπάστε αυτό λίγο, δεν έχουμε αξίνα. Στο έγραψα έτσι το Fortress. Το... Φε- Κοίτα λίγο πώς το έγραψα. Στα κάνει το κουμπί. Δεν ξέρω. Λοιπόν, Φοβάμαι τώρα, λίγο. Πάμε. παιδιά, εγώ θα κλείσω εδώ το βίντεο. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε στο επόμενο επεισόδιο, θα συνεχίσουμε στο Nether. Θα τελειώσουμε και το σπίτι. Οπότε, αυτά για αυτό το βίντεο. Μέχρι το επόμενο. Τα Γεια σας λέμε. παιδιά, αυτό ήταν το τρίτο επεισόδιο, Season 1 Greekland, μέρος πρώτο. Γεια σας!